Τα παλιά αυτοκίνητα εκπέμπουν τοξικά αέρια. Το περιβάλλον εκπέμπει σως. Κέντρο απόσυρσης οχημάτων και διαχείρισης στερεών αποβλήτων Δέμου Θεοδώρα και Παναγιώτα Όμικρον Έψιλον. Παραδώστε το παλιό σας αυτοκίνητο, ηλεκτρικές συσκευές, σίδερα και στερεά απόβλητα στο μοναδικό αδειοδοτημένο κέντρο του νομού Ηλίας. Ανακυκλώνοντας, προστατεύουμε το περιβάλλον και εξασφαλίζουμε καλύτερη ποιότητα ζωής. Δέμου Θεοδώρα και Παναγιώτα Όμικρον Έψιλον. Θέση Μπαλτζίκη, Κολύρι Ηλίας. Τηλέφωνο 2621-0-204-71. Πυριώτικες δημιουργίες. Γλυκά πάντα ημέρας. Αγνά υλικά και ποιότητα. Ποικιλία και άψογη εξυπηρέτηση. Κορυφαία ποιότητα προϊόντων. Λαχταριστά σιροπιαστά με φρέσκο βούτυρο. Κουλούρια, κέικ, τσουρέκι πολύτικο. Τούρτες και πάστες σε μεγάλη ποικιλία. Αναλαμβάνουμε γάμους, βαπτίσεις, εκδηλώσεις. Άρτος, γλυκό, καφές, παγωτό. Διανομή κατοίκων σε ώρες καταστημάτων. Πυριώτικες δημιουργίες. Αγίου Γεωργίου 92. Τηλέφωνο 2621-0-36-172. Ποιότητα και αρμονία. Αντίληψη στο χώρο γυμναστικής. Γυμναστήριο Body House. Ένας ξεχωριστός, άνετος χώρος, άρτια εξοπλισμένους με τα τελειότερα και πιο σύγχρονα μηχανήματα. Πιλάτες. Aerobic step, power yoga. Ζήσε την εμπειρία με ολοκληρωμένα personal προγράμματα. Body House. Απλά, διασκεδαστικά, αλλά κυρίως αποτελεσματικά. Με power plate για ένα όμορφο και υγιές σώμα. Body House. Αφεθείτε σε ένα μασάζ για χαλάρωση, ανανέωση, τόνωση. Ώρες λειτουργίας 9 το πρωί μέχρι 11 το βράδυ. Πρώτο χιλιόμετρο πύργου κατακόλου. Τηλέφωνο 2621-0-22621. Body House. Κάνε τη γυμναστική τρόπο ζωής. Τώρα προσφορά στα γυναικεία προγράμματα μόνο με 30 ευρώ το μήνα. Λειτουργούν καθημερινά τμήματα kickboxing για παιδιά και ενήλικες από το διπλωματούχο δάσκαλο Γιώργο Παναγιωτόπουλο, κάτοχο μαύρης ζώνης 2 Dan. Έχετε παλιά κοσμήματα που κάθονται στο σιρτάρι ενώ χρειάζεστε μετρητά? Ενιχυροδανειστήριο Pyrgos Gold. Εσείς μας φέρνετε χρυσό, λίρες, νομίσματα, ασίμι, κοσμήματα που δεν φοράτε, καινούρια ή παλιά, κατεστραμμένα και ό,τι άλλο περιέχει χρυσό, και εμείς σας δίνουμε μετρητά. Ενιχυροδανειστήριο Pyrgos Gold. Σε ένα άνετο και εχέμηθο χώρο, με δωρεάν εκτίμηση, καλύπτουμε τις ανάγκες σας άμεσα με μετρητά στις καλύτερες τιμές της αγοράς. Pyrgos Gold. Ανοιχτά, καθημερινά πρωί-απόγευμα και 24ωρη εξυπηρέτηση κατόπιν επικοινωνίας. Ενιχυροδανειστήριο Pyrgos Gold. Μανολοπούλου 2 και Πατρών, δεύτερος όροφος. Πύργος Ηλίας.
Τηλέφωνο επικοινωνίας 698 03 27 826. Άμεσα μετρητά, 24 ώρες ανοιχτά. Αρχαία Ολυμπία, Ανδρίτσενα, Πύργος, Αμαλιάδα, Ανδραβίδα, Λεχενά, Γέρακας Αττικής, αλλά και πολλές άλλες περιοχές στην Ελλάδα επέλεξαν τη δουλειά μας και την ποιότητα κατασκευής των υδροροών μας. Με εξειδικευμένα μηχανήματα νέας τεχνολογίας και με ένα άρτια εκπαιδευμένο συνεργείο για τη γρήγορη τοποθέτηση, ερχόμαστε στο χώρο σας για τη μελέτη και κατασκευή των υδροροών σας χωρίς πολλά μερεμέτια. Υδροροές και λούκια από γνήσια μέταλλα αλουμινίου και χαλκού με τεράστια αντοχή στις καιρικές συνθήκες, στεγανά, με εργονομία, σε πολλά χρώματα και με σχάρα για την προστασία από πουλιά και φύλλα. Κάθετα λούκια με γωνίες που εφάπτουν στον τοίχο και χαρίζουν ομορφιά και εύκολη ροή των υδάτων. Ρωτήστε για τη δουλειά μας, τις τιμές μας και τη συνέπεια που διακρίνει το συνεργείο μας. Υδροροές Λιακόπουλος, από το 1991 στο Λούκι. Έχετε ποτέ φανταστεί έναν χώρο 1.200 τετραγωνικών μέτρων που θα έχει τα πάντα για το σπίτι? Κι όμως ο χώρος αυτός είναι πραγματικότητα, στο έκτο χιλιόμετρο της Εθνικής Οδού Πύργου Πατρών. Βυθούλκας. Εδώ θα βρείτε ολοκληρωμένες λύσεις για τα πάντα. Πλακάκια, είδη γηινής, εσωτερικές πόρτες, πόρτες ασφαλείας, έπιπλα κουζίνας, χρώματα, εργαλεία, ντουλάπες, είδη εξοχής, έπιπλα κήπου, τζάκια και χιλιάδες ακόμη είδη που θα σας λύσουν τα χέρια. Με μία μόνο επίσκεψη στη νέα έκθεση Βυθούλκας θα βρείτε ό,τι ψάχνετε δεξιά και αριστερά. Βυθούλκας. Τα πάντα για το σπίτι στο έκτο χιλιόμετρο της Εθνικής Οδού Πύργου Πατρών. Τηλέφωνο 26 21 0 31 595. Έμπνευση. Πάθος. Δημιουργία. Φαντασία. Άποψη. Γιατί κάποιες στιγμές στη ζωή μας είναι μοναδικές. Φωτογράφηση και βιντεοσκόπηση, γάμος, βάπτιση, Νίκος Αντζουλάκος. Τηλέφωνα 26 21 0 81 245. Ιστοσελίδα www.photodvd.gr. Και φέτος στα θερματικά χαρίζουμε το ΦΠΑ. Καταστήματα ηλεκτρικών Παράς. Σόμπα ξύλου μόνο με 89 ευρώ. Σόμπες Μαντέμι, Εμαγέ, Πέλετ, ελληνικής κατασκευής για οικονομία, απόδοση, θέρμανση. Καταστήματα Παράς. Θερμοπομπή όλων των εταιριών από 30 ευρώ. Σόμπες και αερόθερμα δωματίου και μπάνιου. Σόμπες Χαλαζία από 10 ευρώ. Σόμπες υγραερίου, αλογόνου, πετρελαίου και κυροζήνης για χαμηλή κατανάλωση. Καταστήματα Παράς. Κλιματιστικά Inverter όλων των εταιριών από 299 ευρώ. Αερόθερμα τζακιού με 199 ευρώ. Αφιγρατήρες αθόρυβη από 129 ευρώ σε μεγάλη ποικιλία για υγιεινό περιβάλλον. Όλα τα θερματικά έως 24 άτοκες δόσεις από 5 ευρώ το μήνα. Παράς με 3 καταστήματα. Μέγα Παράς, πρώτο χιλιόμετρο Αμαλιάδα Σαβαλίων, τηλέφωνο 26 22 0 20 060. Πύργος Πατρών 68, τηλέφωνο 26 21 0 20 222 και 20 223. Αμαλιάδα Καλαβρίτων 24, τηλέφωνο 26 22 0 28 385 και στο www.paras.gr. Ο Παράς φροντίζει για εσάς. Η εξοικονόμηση ενέργειας είναι σημαντική όσο ποτέ άλλοτε. Εμπιστευτείτε τη μακρόχρονη εμπειρία της γερμανικής εταιρείας Caparol, η οποία δραστηριοποιείται στην εξωτερική θερμομόνωση με επιτυχή παρουσία σε περισσότερες από 30 χώρες διαφορετικών κλιματολογικών συνθήκων. Κερδίστε αποτροπή δημιουργίας μούχλας της εσωτερικής τυχοποιίας, αποφυγή ρηγμάτων στις όψεις, ενίσχυση του σοβά με ίνες άνθρακα για μεγαλύτερη αντοχή στην κρούση, ευελιξία στον αρχιτεκτονικό σχεδιασμό. Τα συστήματα εξωτερικής θερμομόνωσης της Caparol είναι σχεδιασμένα με υψηλές προδιαγραφές, λαμβάνοντας υπόψη ότι το 76% της ενέργειας που καταναλώνετε είναι για θέρμανση και ψήξη. Ενημερωθείτε σωστά για τα προϊόντα Caparol από τη Σταθόπουλος Superior Accessories, αποκλειστικό αντιπρόσωπο για τον νομό Ηλίας.
Έχει μου εμπιστοσύνη. Αυτό θες. Τηλεόραση Panasonic Smart 32 ιντσών 100 Hz με ενσωματωμένο Wi-Fi στη τιμή που θες. Μόνο 289 ευρώ. Για να βρίσκεις πάντα αυτό που θες. Electronet. Σχέση εμπιστοσύνης. Ηλεκτρονέτ στο νομό Ηλίας, καραφλός, πιο καλά και πιο φθηνά, πουθενά. Και τα λεφτά στον τόπο μας. Δείτε μας και στο www.karaflos.gr. Την βοήθεια της πολιτείας ζητούν οι ελαιοπαραγωγοί και οι ασπεριδοκαλλιεργητές από την περιοχή της Ξυλοκέρας. Είναι μια περιοχή με μεγάλη παραγωγή σε λάδι και πορτοκάλια, όπου όμως από το 2013 και 2014 υπάρχει μεγάλη ακαρπία και στα δύο αυτά προϊόντα, λόγω και των άσχημων καιρικών φαινομένων που χτύπησαν την περιοχή, φέρνοντας σε απόγνωση τους παραγωγούς. Υπάρχουν θέματα πάρα πολλά. Και το πιο σημαντικό αυτή την ώρα είναι, βέβαια, είναι η ακαρπία αυτή που έχει ξεκινήσει από το 2013 και συνεχίζει και το 2014. Έχουμε η απώλεια στις ελιές περνάει το 90% σε ακαρπία και στα πορτοκάλια ξεκινάει από το 70% και φτάνει στο 100%. Ζητάμε κάποια παρέμβαση από τους αρμοδίους φορείς, από τους περιφερειάρχες, από τους βουλευτές του νομού Ηλίας που πηγαίνονται συνέχεια στο νομό μας. Και από ό,τι βλέπω δεν δίνει σημασία κανένας. Από την καινούργια δημοτική αρχή που πιστεύω έχει γνώση από αυτά που συμβαίνουν σήμερα, που πιστεύω ότι θα πρέπει να πάρουν κάποια μέτρα για λύση του μεγάλου προβλήματος. Εδώ έχουμε να πάρουμε χρήματα 2 χρόνια. Από ό,τι δεν ξέρω αν το είδατε κι εσείς, οι ελιές πάλι φέτος έχουν ακαρπία και δεν ξέρω αν συνεχιστούν και την επόμενη χρονιά. Και αυτές, θέλω να πω και κάποια πράγματα, και αυτές οι λίγες ελιές που υπάρχουν, να το σημειώσετε αυτό, έχουν χτυπηθεί από το δάχο. Οι ελιές, δηλαδή από ό,τι διαπιστώνουμε, δεν έχουν ραντιστεί επαρκώς και πληρώνουμε και δαχοκτονία. Η ακαρπία πέρυσι και φέτος είναι 70% στα σπεριδοειδή και πάνω από 90% στις ελιές, ειδικά φέτος. Ιδέ ότι οι κλαρίτσες έχουν μείνει, έχουν χτυπηθεί από δάκο, γιατί έγινε πολύ αργά αυτό που λέμε τώρα δακοκτονία. Δηλαδή ότι ξεκινήσαν τον Ιούλιο μήνα, το τελευταίο πρέπει να το κάνουμε πριν 15 μέρες, αλλά τελικά είναι ότι οι ελιές και αυτές θα τις χάσουμε, αν δεν μαζευτούν το συντομότερο. Πρέπει να ληφθούν μέτρα, πρέπει δηλαδή σε κάποιο πρόγραμμα να μπουν να αποζημιωθεί ο κόσμος. Αν και πέρυσι είχαμε πάρει μέρος σε κάποια σύσκεψη σαλμόνι, που είχε γίνει για την ακαρπία και βρισκόταν η κυρία Βιρνοπούλου από πλευρά Υπουργείου Περιβάλλοντος εκεί και αυτά. Αλλά από ό,τι μαθαίνουμε, γίνονται κάποιες αιτήσεις στην περιοχή της Αλμόνης. Δεν ξέρουμε βέβαια για ποια εποχή. Αλλά πολύ φοβάμαι μήπως έχει να κάνει σχέση με τον πρώην διοικητή του ΟΡΚΑ, το οποίο τυχαίνει η γυναίκα του να είναι από την περιοχή της Αλμόνης. Υπάρχουν περιβόλια που, τι να σας πω τώρα, δέντρο με 2 πορτοκάλια. Αν είναι δυνατόν. Υπάρχει σοβαρό πρόβλημα. Θα έπρεπε η πολιτεία, ο ΕΛΓΑ να έρθουν να κοιτάξουν, να στύψουν, να πάρουν στο πρόβλημα του αγρότη, γιατί και αυτός καλλιεργεί, πληρώνει τις εισφορές του, πληρώνει έξοδα. Υπάρχει πρόβλημα σοβαρό. Δεν είπαμε ότι είναι όλα τα περιβόλια, αλλά υπάρχουν περιβόλια που έχουν οι άνθρωποι, ας πούμε, σοβαρό πρόβλημα. Πρέπει η πολιτεία να, στους δύσκολους αυτούς καιρούς που περνάμε, να προσέξει και τον ανθρωπάκο αυτόν που καλλιεργεί με την ψυχούλα του και αφήνει τα παιδιά του νηστικά για να πάει να αγοράσει λιπάσματα. Είναι σοβαρό το πρόβλημα. Να έρθει η πολιτεία εδώ να ικανοποιήσει κάποιους ανθρώπους που έχουν όντως πρόβλημα. Δεν είπαμε να πάρουν όλοι και εκείνος που είναι γεμάτο το περιβόλι του, αλλά οι άνθρωποι που έχουν πρόβλημα να το κοιτάξει η πολιτεία, οι οργανισμοί. Και στις ελιές, στα πορτοκάλια υπάρχει ακαρπία. Οι ελιές δεν έχουμε παραγωγή, τις έφαγε και ο δάκος, μία ή άλλη. Τώρα ρεντάγανε για το δάκο, τι ρεντάγανε, ο δάκος είναι στο βουλ. Τώρα όσο για τα πορτοκάλια υπάρχει μεγάλη ακαρπία, δεν υπάρχει παραγωγή. Στο μεταξύ υπάρχει και κάποιο πρόβλημα σε κάποια περιβόλια με τη μαυρίλα, την οποία πρέπει το κράτος κάτι να κάνει, του χρόνου θα επεκταθεί
και σε, όλο το, σε όλη την κλίμακα, τα περιβόλια. Τον αντιπεριφερειάρχη Ηλίας κύριο Γιώργο Γεωργιόπουλο επισκέφθηκαν σήμερα ο διευθυντής του Λυκείου Καράτουλα και μέλη του Συλλόγου Γονέων και Κηδεμόνων Καράτουλα και συζήτησαν την εγκατάσταση δύο λιόμενων αιθουσών για μεταφορά των αντικειμένων από το παλαιό κτηριακό συγκρότημα που πρόσφατα λεηλατήθηκε και την κατασκευή νέου κτηριακού συγκροτήματος. Οι συνθήκες για το εκπαιδευτικό έργο δεν είναι οι καλύτερες. Αυτό απασχολεί ιδιαίτερα τους καθηγητές και ήρθαν και κατέθεσαν την αγωνία τους σήμερα εδώ. Γιατί και σε αλλεπάλληλες παραστάσεις που έχουν κάνει προς διάφορους αρμόδιους, μέχρι τώρα δεν έχουν επιληθεί τα προβλήματά τους. Ένα δεύτερο ζήτημα το οποίο ετέθη ήταν αυτό της ανέγερσης του νέου λυκείου, του νέου σχολείου εκεί στο Καράτουλα. Προσπαθήσαμε να βρούμε από τρόπους και για τα δύο αυτά θέματα για να μπορέσουμε να τα επιλύσουμε. Υποσχέθηκα στον Διευθυντή και στο Σύλλογο ότι την επόμενη εβδομάδα θα επισκεφτούμε την Αθήνα. Τον Οργανισμό Σχολικών Κτηρίων, που όπως ξέρετε είναι ο οργανισμός ο οποίος και σε σχέση με τα λιόμενα αλλά και με την κατασκευή του σχολείου είναι ο αρμόδιος για αυτό που λέμε πρόγραμμα σχολικής στέγης. Προκειμένου και να βρούμε μία λύση με νέες λιόμενες κατασκευές καλύτερης κατάστασης για να μπορούν να φιλοξενηθούν εκεί οι μαθητές και οι δραστηριότητες του σχολείου με καλύτερο τρόπο, αλλά και να δούμε γιατί μέχρι τώρα, ενώ έχουμε οριστική μελέτη, εδώ και αρκετά χρόνια θα έλεγα, για το λύκειο στο Καράτουλα για την κατασκευή του, παρότι έχει έρθει δύο φορές το ΔΣ του ΟΣΚ προς έγκριση, δεν εγκρίνεται. Θα αναζητήσουμε λύσεις και για τα δύο. Με κοινή προσπάθεια πιστεύω να καταφέρουμε κάποια πράγματα. Δεν είναι δυνατόν το 2014 οι μαθητές στο αυτό τον ιδιαίτερο χώρο της παιδείας που ενδιαφέρει όλους μας και κάτω από αυτές τις συνθήκες στις οποίες ζει η χώρα να φιλοξενούνται κάτω και να εκτελείται το εκπαιδευτικό και το παιδαγωγικό έργο κάτω από αυτές τις συνθήκες. Δεν τιμά ούτε εμάς ούτε τον πολιτισμό της χώρας. Ζούμε μέσα σε ένα καθεστώς, σε μια κατάσταση στο σχολείο μας που είναι πάρα πολύ άσχημη. Όλοι ξέρετε τα τελευταία γεγονότα. Τα γεγονότα δηλαδή που κάποιοι πήγαν και διέριξαν το παλιό σχολείο και μας έκλεψαν κάποια αντικείμενα από το εργαστήριο φυσικής. Η κατάσταση δεν πάει άλλο. Είμαστε 6,5 χρόνια στα λιόμενα τα οποία έχουν τεράστια προβλήματα. Ζούμε κάτω από συνθήκες που είναι μη παιδαγωγικές. Δεν μπορούμε να κάνουμε το λειτουργήμά μας. Το λειτουργήμά μας που είναι η εκπαίδευση και να παιδαγωγήσουμε, διότι όπως ξέρετε το σχολείο δεν έχει μόνο σαν σκοπό να τη γνώση, έχει σκοπό και την παιδαγώγηση. Δεν μπορούμε να είμαστε μέσα στα λιόμενα τόσα χρόνια. Όπως ξέρετε τα λιόμενα έχουν και ημερομηνία λήξης. Γι' αυτό θέσαμε στον κύριο Αντιπεριφερειάρχη τα προβλήματα αυτά. Του ζητήσαμε να κάνει ό,τι είναι δυνατόν καταρχάς για το μεγάλο μας πρόβλημα που είναι η ανέγερση καινούργιου σχολείου και κατά δεύτερον να μπορέσουμε να προμηθευτούμε δύο λιόμενες αίθουσες για τις άμεσες ανάγκες του σχολείου και δεύτερον μία λιόμενη αίθουσα βαρέως τύπου για να μπορέσουμε μέσα εκεί να λειτουργήσουμε τη βιβλιοθήκη μας. Όπως ξέρετε ότι μια περιοχή όπως είναι του Καράτουλα με 16 δημοτικά διαμερίσματα δεν μπορεί άλλο να είναι σε τέτοιες αίθουσες. Ζητήσαμε και την συμπαράσταση του κυρίου Αντιπεριφερειάρχη. Πράγματι θα γίνουν κάποιες ενέργειες και περιμένουμε τα αποτέλεσματα. Κατεπίγουσα ήταν η συνεδρίαση του Δημοτικού Συμβουλίου Πύργου χθες το απόγευμα, αφού το θέμα αφορούσε την μεταφορά των απορριμμάτων στο Χιτά Βλαχομάντρας Ναυπάκτου. Η σύμβαση αφορά την μεταφορά 4.000 τόνων απορριμμάτων με κόστος που προσδιορίστηκε από τη σύμβαση με τον ανάδοχο στα 29,40 ευρώ τον τόνο, συμπεριλαμβανομένου και του ΦΠΑ.
Εισηγητής του θέματος ήταν ο αντιδήμαρχος Γιώργος Ανδριόλας, ενώ τοποθετήσεις έκαναν και παρευρισκόμενοι επικεφαλείς των παρατάξεων της αντιπολίτευσης, κύριος Καράμπελας, Καλάκου, Γιάνναρος και Μιχαλακόπουλος. Θεωρώ ότι πρέπει να αποκλείσουν άμεσα στην έκκληση της προγραμματικής σύμβασης, να εξορισμούν το δήμαρχο για την υπογραφή της, έτσι ώστε αύριο να συνεδριάσει και με κατεπίγον χαρακτήρα μετά την έκκληση η Οικονομική Επιτροπή, ώστε να εγκρίνει ουσιαστικά και να οριστεί ο ανάδοχος μεταφορέας για τον οποίο ήδη έχει γίνει ο σχετικός διαγωνισμός. Τηλεφωνικά θα ήθελα να πω ότι θα κληθούν όλα τα μέλη για αύριο το πρωί, εφόσον υπάρχει μια θετική εξέλιξη. Σήμερα, αύριο το πρωί στις 10 η ώρα, θα υπάρξει μια κατεπίγουσα συνεδρία της Οικονομικής Επιτροπής. Για την οικονομία του χρόνου, το ανακοινώνω αυτό από εδώ. Και πρόθεσή μας είναι να καταφέρουμε από την Παρασκευή να ξεκινήσει μια διαδικασία μεταφοράς αυτοκινήτων στον ΧΙΤΑ. Για το καθεπήγον, σήμερα το μεσημέρι και εμείς ενημερωθήκαμε και αργά το μεσημέρι είχαμε την προγραμματική σύμβαση. Γι' αυτό κάναμε και την πρόσκληση για να μην χάσουμε καθόλου χρόνο. Ποιο είναι το κόστος μεταφοράς ανατόλου και επίσης με ποιους μηχανισμούς ελέγχουμε ότι πράγματι τα σκουπίδια που φεύγουν από εδώ φτάνουν μέχρι την Ερμογάνδη. Η διαχείριση των απορριμμάτων και σε μια περίοδο που μπορεί να μην είναι τόσο έντονο το πρόβλημα έξω στις γειτονιές της πόλης του Κρυμπού, όμως στα χωριά και ιδιαίτερα στην περιοχή γύρω από το νοσοκομείο στη Συμπιάδα, είναι πολύ έντονο και η δυσοσμία και η κατάσταση απομυκτική που επικρατεί και για τους εργαζόμενους στο τμήμα συγκοινωνιών, τους εργαζόμενους στο νοσοκομείο, αλλά και τους πολίτες που εξυπηρετούνται και στις υπηρεσίες και ζουν από εκεί, είναι πολύ έντονη και πολύ δύσκολη. Εμείς θα ψηφίσουμε τη σύμβαση με τη ΧΙΤΑ της Λακουμάνας, όπως θα πρέπει να έρθει και σε προηγούμενα δημοτικά συμβουλία και είναι έντονο και κυκλοφορεί και στην πόλη του Πύργου ότι η οικονομική κατάσταση στην πόλη είναι πολύ δύσκολη. Μιλάμε όμως ότι για τη διαχείριση των 4.000 τόνων σκουπιδιών που μέχρι όπου φτάσει μιλάμε για ένα ποσό της 700.000 ευρώ και για τη μεταφορά και για την αναπόθεση στο ΧΙΤΑ. Αυτά τα χρήματα τι θα γίνουν. Ήδη μπροστάμε κάποια χρήματα που φαίνονται και από τη σύμβαση που προσπαθούν με τα κύρια ασφαλείας να μας δεσμεύσουν ότι θα τα δώσουμε. Καταλαβαίνετε ότι η κατάσταση για τους συμπολίτες μας θα είναι ακόμα πιο δύσκολη. Αν εμείς σαν Δήμος Πύργου δεν καταφέρουμε να πάρουμε χρήματα από την κεντρική σου και εξουσία για τη διαχείριση των απορριμμάτων. Τώρα για τα ζητήματα που έθεσε ο Δήμαρχος και για την ανακύκλωση και για τα ζητήματα με τα σκουπίδια, εγώ έχω πει και στο προηγούμενο Δημοτικό Συμβούλιο ότι συνολικά η διαχείριση των απορριμμάτων πρέπει να έρθει σαν θέμα ημερήσια διάταξης, το οποίο να το κουβεντιάσουμε και να έχουμε θέση. Υπάρχουν ωραίες λέξεις στις οποίες μπορούμε να τις χρησιμοποιήσουμε, όπως είναι η ανακύκλωση. Όμως η ανακύκλωση χρησιμοποιείται σαν δούλειο σύμπος για η διαχείριση των στερεών αποβλήτων να περάσει συνολικά και αποκλειστικά σε ιδιώτες. Στις τοπικές συνότητες, σε πολλές τοπικές συνότητες, για να είμαι ακριβώς ίδιος, υπάρχει τεράστιο πρόβλημα. Παρακαλώ πάρα πολύ να μεταφερθεί και στην Ευρωσία, περίοδος και στο αντιμετωπιταμένο σύμβολο που είναι εδώ, να ξεκινήσει από αυτές τις περιοχές οι οποίες όντως αντιμετωπίζουν έντονο πρόβλημα και έχει να κάνει με τη δημόσια υγεία. Κλείνοντας, θέλω να πω ότι εμείς ως παράταση θα ασκήσουμε ειδικά στην προγραμματική. Να τονίσουμε ότι απουσίαζαν από τη συνεδρίαση του Δημοτικού Συμβουλίου οι κύριοι Τάκης Αντωνακόπουλος και Γιάννης Αργυρόπουλος, ενώ η προγραμματική σύμβαση ψηφίστηκε ομόφωνα. Το εκπληκτικό ποσό των 17 εκατομμυρίων ευρώ θα μοιραστεί σήμερα Πέμπτη μετά το νέο jackpot που σημειώθηκε στην κλήρωση της Κυριακής. Ο συνολικός αριθμός των δελτίων που συμπληρώθηκαν την Κυριακή είχε ξεπεράσει τα 3 εκατομμύρια πριν κλείσουν τα συστήματα. Οι τυχεροί αριθμοί που βγήκαν από την κληρωτίδα είναι 42, 39, 16, 9 και 5 και τζόκερ ο αριθμός 12. Μέχρι και 1000 δελτία τζόκερ το δευτερόλεπτο έφτασαν να συμπληρώνεται την Κυριακή για το jackpot των 14 εκατομμυρίων ευρώ, αλλά και πάλι δεν βρέθηκε νικητής.
Στη σημερινή κλήρωση αναμένονται νέα ρεκόρ συμμετοχής. Εκατομμύρια παίκτες του ΟΠΑΠ και απλοί φίλοι της αγωνίας περίμεναν με αγωνία το αποτέλεσμα της κλήρωσης που πραγματοποιήθηκε το βράδυ της Κυριακής. Είναι ενδεικτικό ότι στο παιχνίδι μπήκαν ακόμη και άνθρωποι που δεν ήξεραν καν πώς να συμπληρώσουν το δελτίο, λένε οι ιδιοκτήτες πρακτορείου. Ούτως ή άλλως δεν έχει υπάρξει υπερτυχερός που να βρει και όλους τους αριθμούς από τις 11 Σεπτεμβρίου, καθώς ακολούθησαν 14 συνεχόμενα jackpot. Η συμμετοχή των παικτών ήταν η μεγαλύτερη τουλάχιστον από τον Απρίλιο του 2010, όταν είχαν κληρωθεί συνολικά 19 εκατομμύρια ευρώ για την πρώτη κατηγορία των 5-1 αριθμών. Η ΕΑΚ αναδείχθηκε πρώτη δύναμη στις χθεσινές εκλογές των καθηγητών για τους αιρετούς στο Υπηρεσιακό Συμβούλιο. Μετά την διαδικασία της καταμέτρησης από την Εφορευτική Επιτροπή, πρώτα τα ψηφοδέλτια του ΠΙΣΔΕ και στη συνέχεια τα ψηφοδέλτια για ΑΠΙΣΔΕ και ΚΙΣΔΕ. Η συμμετοχή ήταν αρκετά ικανοποιητική, αφού ψήφισαν 655, εκ των οποίων τα έγκυρα ήταν 641, τα άκυρα 14 και έλαβαν ενιαία αγωνιστική κίνηση 426 ψήφους και ποσοστό 66,45%. Καταλαμβάνει δύο έδρες. Αγωνιστική συσπήρωση 99 ψήφους, ποσοστό 15,44%. ΔΑΚΕ 94 ψήφους, ποσοστό 14,66%. Προοδευτική Ενότητα Καθηγητών 22 ψήφους και ποσοστό 3,43%. Στην πρωτοβάθμια εκπαίδευση, όπου και εκεί ψήφισαν οι εκπαιδευτικοί με μεγάλη συμμετοχή, τα αποτελέσματα έχουν ως εξής. Ψήφισαν 1.007 εκπαιδευτικοί, έγκυρα ψηφοδέλτια 982, άκυρα 25. Έλαβαν ΑΕΚΕ 433 ψήφους και ποσοστό 44,09% και μία έδρα που καταλαμβάνει ο Αλέξης Γεωργιόπουλος. ΕΑΚ 296 ψήφοι, ποσοστό 30,14% και μία έδρα που καταλαμβάνει ο Νίκος Κουσάβελος. Ανεξάρτητη παρέμβαση εκπαιδευτικών 186 ψήφους, ποσοστό 18,94% και αγωνιστική συσπήρωση εκπαιδευτικών με 67 ψήφους και ποσοστό 6,82%. Έχει με εμπιστοσύνη. Αυτό θες. Τηλεόραση Panasonic Smart 32 inch on 100 Hz με ενσωματωμένο Wi-Fi στη τιμή που θες. Μόνο 289 ευρώ. Για να βρίσκεις πάντα αυτό που θες. Electronet. Σχέση εμπιστοσύνης. Electronet στο νομό Ηλίας, Καραφλός. Πιο καλά και πιο φθηνά. Πουθενά. Και τα λεφτά στον τόπο μας. Δείτε μας και στο www.karaflos.gr. Αρχαία Ολυμπία, Ανδρίτσενα, Πύργος, Αμαλιάδα, Ανδραβίδα, Λεχενά, Γέρακας Αττικής, αλλά και πολλές άλλες περιοχές στην Ελλάδα επέλεξαν τη δουλειά μας και την ποιότητα κατασκευής των υδρορώων μας. Με εξειδικευμένα μηχανήματα νέας τεχνολογίας και με ένα άρτια εκπαιδευμένο συνεργείο για τη γρήγορη τοποθέτηση, ερχόμαστε στο χώρο σας για τη μελέτη και κατασκευή των υδρορώων σας χωρίς πολλά μερεμέτια. Υδρορροές και λούκια από γνήσια μέταλλα αλουμινίου και χαλκού με τεράστια αντοχή στις καιρικές συνθήκες, στεγανά, με εργονομία, σε πολλά χρώματα και με σχάρα για την προστασία από πουλιά και φύλλα. Κάθετα λούκια με γωνίες που εφάπτουν στον τοίχο και χαρίζουν ομορφιά και εύκολη ροή των υδάτων. Ρωτήστε για τη δουλειά μας, τις τιμές μας και τη συνέπεια που διακρίνει το συνεργείο μας. Υδρορροές Λιακόπουλος, από το 1991 στο Λούκι. Και φέτος στα θερματικά χαρίζουμε το ΦΠΑ. Καταστήματα ηλεκτρικών Παράς. Σόμπα ξύλου μόνο με 89 ευρώ. Σόμπες Μαντέμι, Εμαγέ, Πέλετ, ελληνικής κατασκευής για οικονομία, απόδοση, θέρμανση. Καταστήματα Παράς. Θερμοπομπή όλων των εταιριών από 30 ευρώ. Σόμπες και αερόθερμα δωματίου και μπάνιου. Σόμπες Χαλαζία από 10 ευρώ. Σόμπες υγραερίου, αλογόνου, πετρελαίου και κυροζήνης για χαμηλή κατανάλωση. Καταστήματα Παράς. Κλιματιστικά Inverter όλων των εταιριών από 299 ευρώ. Αερόθερμα τζακιού με 199 ευρώ. Αφιγραντήρες αθόρυβοι από 129 ευρώ σε μεγάλη ποικιλία για υγιεινό περιβάλλον. Όλα τα θερματικά έως 24 άτοκες δόσεις από 5 ευρώ το μήνα. Παράς με 3 καταστήματα.
Μέγα Παράς, πρώτο χιλιόμετρο Αμαλιάδας Αβαλίων, τηλέφωνο 26220-20060. Πύργος, Πατρών 68, τηλέφωνο 26210-20222 και 20223. Αμαλιάδα, Καλαβρίτων 24, τηλέφωνο 26220-28385 και στο www.paras.gr. Ο Παράς φροντίζει για εσάς. Κέντρο ίδρυυσης, θέρμανσης, κλιματισμού, υδροθερμοψυκτική. Μειώστε τα έξοδα θέρμανσης στο ελάχιστο με λέβητες ξύλου, πέλετ, πυρήνα, οικονομική θέρμανση υψηλής απόδοσης στις καλύτερες τιμές της αγοράς. Υδροθερμοψυκτική. Ενεργειακά υπερσύγχρονα τζάκια Βολκάνο, αέρος και νερού σε μεγάλη ποικιλία, φθηνότερη καύσιμη ύλη και σε πολύ καλές τιμές. Ζεσταθείτε με τις ιταλικές σόμπες πέλετ, αέρος και νερού, ραβέλι, καθώς και σόμπες ξύλου. Ιδανική λύση εναλλακτικού τρόπου θέρμανσης που προσφέρουν απίστευτη οικονομία και εξαιρετική ποιότητα προσαρμοζόμενες σε οποιοδήποτε περιβάλλον. Στο κατάστημά μας μπορείτε να προμηθευτείτε πελετάρες της ποιότητας και μπρικέτα από οξιά. Ηλιακή θερμοσύμφωνες ντάμπους Hobart διπλής και τριπλής ενέργειας. Υδροθερμοψυκτική Κωνσταντίνος Αθανασόπουλος. Δωρεάν μεταφορά με δικό μας αυτοκίνητο. Κανάρι 7, Πύργος, έναντι πρώην Ελτά. Τηλέφωνο 26210-28449. Στόχος μας η εξυπηρέτηση του πελάτη. Συνελήφθη χθες το απόγευμα στον πύργο από αστυνομικούς της υποδιεύθυνσης ασφαλείας πύργου ένας συμμετοπός άντρας ηλικίας 48 ετών σε βάρος του οποίου σχηματίστηκε δικογραφία για παράβαση του τελωνιακού κώδικα. Πιο συγκεκριμένα, χθες το απόγευμα, ο 48χρονος μετέβηκε στο σταθμό υπεραστικών λεωφορείων στον πύργο και παρέλαβε ένα δέμα με λαθρέο καπνό συνολικού βάρους 21 κιλών. Άμεσα κινητοποιήθηκε από αστυνομικούς και σε έλεγχο που πραγματοποίησαν στο δράστη, βρήκαν την ποσότητα του λαθρέου καπνού στην οποία και κατέσχισαν. Ο συλληφθής οδηγήθηκε στον εισαγγελέα πλημμυλιωδικών ηλίας, ενώ συνεχίζονται οι έρευνες για την προέλευση του λαθρέου καπνού και τη σύλληψη των συνεργών του. Συνέντευξη τύπου παραχώρησαν σήμερα ο Δήμαρχος Πύργου Γαβρίλης Λιατσής και ο Αντιδήμαρχος Οικονομικών κ. Γιώργος Ανδριόλας, κάνοντας έκκληση προς τους ιδιοκτήτες επιχειρήσεων που έχουν οφειλές προς τον Δήμο να προσέλθουν για ρύθμιση των οφειλών τους, αφού και ο Δήμος αντιμετωπίζει οικονομικά προβλήματα. Είπαμε ότι μια κλονισμένη αγορά, μια αγορά που υποφέρει, μια αγορά που οι επαγγελματίες πρέπει οπωσδήποτε να στηριχτούν, να εκμεταλλευτούμε αυτή τη δυνατότητα που μας δίνει ο νόμος. Και τα χρέη που έχουν προς το Δήμο, τα οποία δεν έχει κανένας από εμάς τη δυνατότητα να τα σβήσει, έστω και αν πρόκειται για το πιο κοντινό του πρόσωπο. Δεν έχει τη δυνατότητα. Είναι αδύνατο να τα σβήσει. Να τα διακανονίσουμε. Θα μου πείτε, ανακάλυψε στην Αφρική, κύριε Δήμαρχε, αυτοί οι διακανονισμοί γινόσατε και για το παρελθόν. Γινόσατε για το κατά παρελθόν. Δεν είμαι εγώ ελεκτής του παρελθόντος, ούτε θα γίνω ποτέ. Αλλά δεν είχαν απόδοση. Δηλαδή, λέγαμε θα το κάνουμε σε 50 δόσεις και παρουσιαζόσατε από ό,τι είδαμε απολογιστικά εμείς ότι το εκμεταλλευόσατε 5-6. Ίσως ο Δήμος να έκρινε σκόπιμο να μην κάνει την προβολή που πρέπει. Σήμερα λοιπόν είμαστε εδώ όχι για να προπαγανδίσουμε κάτι υπέρ του Δήμου ή να πούμε ότι κάναμε αυτό το διάστημα κάτι πολύ καλό που θέλουμε να το μάθει ο κόσμος. Θέλουμε να πούμε κάτι που ελαφρώς είναι δυσάρεστο, αλλά που προσπαθούμε εξαντλώντας τη δυνατότητά μας να το κάνουμε ευχάριστο. Και λέμε, όσοι κύριοι χρωστάτε, δεν θα σβηστούν αυτά τα χρήματα. Γιατί εμείς φροντίζουμε και θα φροντίσουμε και στο μέλλον να διακόπτουμε την παραγραφή για όσους νομικά μπορούν να επικοινωνούν αυτή τη στιγμή και να καταλάβουν τι λέμε. Δηλαδή, να γίνεται η βεβαίωση, ούτως ώστε να μην λέμε πέρασε πενταετία και τα σβήσαμε. Εμείς θα βρούμε τρόπο η παραγραφή να διακόπτεται. Από την άλλη μεριά, το λέμε καθαρά, πεντακάθαρα και τους λέμε με μια καλή ρύθμιση που γίνεται σε κεντρικό επίπεδο, την κάναμε εμείς, μπορείτε να κάνετε 100 δόσεις. Θα το εκμεταλλευτώ εγώ για την εφορία, θα το εκμεταλλευτείτε εσείς για κάποια άλλη υποχρέωση προς το δημόσιο. Θέλουμε λοιπόν να το εκμεταλλευτούν οι πάσης φύσεως οφειλέτες προς το Δήμο και να γίνει αυτός ο διακανονισμός. Την πρώτη στιγμή που αναλάβαμε Δημοτική Αρχή, κάναμε ένα έγγραφο και εμείς μαζί με άλλους Δήμους προς το Υπουργείο Εσωτερικών. Αυτό έγινε από τις 15 Σεπτεμβρίου. Και του ζητούσαμε ουσιαστικά να επαναργοποιήσει ένα νόμο
ο οποίος θα μπορούσε να δώσει δυνατότητα στους δημότες, παύλα οφειλέτες των Δήμων και των νομικών του προσώπων, να ρυθμίσουν το ποσό το οποίο οφείλουν. Με την ψήφιση λοιπόν του νόμου 4304 του 2014, ορίζεται σαφώς ότι οι ληξιπρόθεσμες οφειλές, οι οποίες έχουν βεβαιωθεί έως 30 Δεκάτου του 2014, δίνει τη δυνατότητα στους οφειλέτες ή να τις καταβάλουν εφάπαξ χωρίς πρόστιμα και προσαυξήσεις ή να ρυθμίζονται κατόπιν ετήσεως του οφειλέτη για υπαγωγή στη σχετική ρύθμιση η οποία υποβάλλεται στο Δήμο. Αυτό είχε γίνει και την περίοδο του Αυγούστου. Υπήρξε ένα σχετικός νόμος. Ωστόσο τότε δεν αξιοποιήθηκε πλήρως. Δεν αξιοποίησε μεγάλος αριθμός, θα μπορούσα να πω. Δεν την αξιοποίησε μεγάλος αριθμός των οφειλετών του Δήμου μας. Και βέβαια είχαμε και παράπονα ότι αρκετοί συμπολίτες μας δεν είχαν ενημερωθεί. Κάνουμε λοιπόν αυτή την έκκληση, επειδή η δυνατότητα απαλλαγής από ένα μεγάλο ποσό του χρέους, που είναι τα πρόστιμα και οι προσαυξήσεις, με αυτόν τον νόμο είναι πια εφικτή, να προσέλθουν προκειμένου να ρυθμίσουν τις οφειλές τους ως προς το Δήμο. Από εκεί και πέρα θα πρέπει να έρθουν στην ταμιακή υπηρεσία του Δήμου, για να μην υπάρχουν αριθμίσεις, το τονίζω αυτό, προκειμένου να ενημερωθούν, διότι ανάλογα με το ύψος του ποσού που οφείλουν, τους δίνεται η δυνατότητα και της ρύθμισης ως προς τον αριθμό των δόσεων. Θέλω να εφιστήσω την προσοχή, γιατί θέλω να είμαι απολύτως ειλικρινής απέναντι στους δημότες, διότι είναι άχαρος ο ρόλος αυτός που έχω υπομειστεί το τελευταίο χρονικό διάστημα, αλλά θεωρώ ότι αν είσαι δίκαιος, στο τέλος δεν περιμένει να σου πει κάποιος ευχαριστώ, αλλά τουλάχιστον όλοι θα αναλογιστούν και θα πούνε ότι αυτός έκανε το σωστό και προσπάθησε αυτή η Δημοτική Αρχή να βάλει όλα τα πράγματα σε μια τάξη. Είμαστε υποχρεωμένοι και σαν καθήκον, αλλά και ταυτόχρονα πια, επειδή υπάρχει έλεγχος και από το Υπουργείο Εσωτερικών με τα έγγραφα που έδειξε ο Δήμαρχος στο τελευταίο χρονικό διάστημα, αλλά και από έγγραφα από το Ελεκτικό Συνέδριο, όπου εκεί υπάρχουν μεγάλες ποινές και για διοικητικούς υπαλλήλους και για αιρετούς. Εφιστούμε λοιπόν την προσοχή στους δημότες και τους λέμε ότι πρέπει άμεσα να προσέλθουν στο Δήμο προκειμένου να ρυθμίσουν τις οφειλές τους. Η ψήφιση του προϋπολογισμού της Περιφέρειας Δυτικής Ελλάδας για το 2015 και η έγκριση του ολοκληρωμένου πλαισίου δράσης είναι τα θέματα της ειδικής συνεδρίασης του Περιφερειακού Συμβουλίου που θα πραγματοποιηθεί την ερχόμενη Δευτέρα 10 Νοεμβρίου 2014 και ώρα 3 στην Πάτρα, στην αίθουσα του πρώην Εργοστασίου Λαδόπουλος. Στις εισηγήσεις που θα κάνει ο Περιφερειάρχης Οικονομικών Χαράλαμπος Αριστιδόπουλος, συνοψίζονται οι πίνακες στοχοθεσίας για το 2015 και αποτυπώνονται σε συνοπτική μορφή τα στοιχεία του ετήσιου προϋπολογισμού, καθώς και η ένταξη του Ιδρύματος Στήριξης Ογκολογικών Ασθενών Η Ελπίδα σε αυτό της Περιφέρειας Δυτικής Ελλάδας. Την ίδια ημέρα, Δευτέρα 10 Νοεμβρίου και ώρα 6, σύμφωνα με την πρόσκληση της Προέδρου του Περιφερειακού Συμβουλίου Αναστασίας Στογιοπούλου, θα πραγματοποιηθεί δεύτερη συνεδρίαση με κυρίαρχο θέμα την έγκριση της πρότασης για ένταξη και χρηματοδότηση νέων έργων επαναλαμβανόμενων δράσεων στη ΣΑΕΠ 501 του Προγράμματος Δημοσίων Επενδύσεων Περιφέρειας Δυτικής Ελλάδας έτους 2014 με εισηγητή τον Περιφερειάρχη Δυτικής Ελλάδας Απόστολο Κατσιφάρα. Συγκεκριμένα, η εισήγηση αφορά στη συντήρηση αποκατάσταση υφιστάμενων αντιπλημμυρικών έργων στην περιφέρεια Δυτικής Ελλάδας για τα έτη 2015-2016 σε ποταμούς όπως ο Αλφιός, ο Αχελώος, η Νέδα, Σελινούντας, Πύρος Παραπύρος. Επιπλέον, στα θέματα της ημερήσιας διάταξης περιλαμβάνονται και αρκετά υπηρεσιακά, όπως είναι οι ορισμοί αντιπροσώπων σε συλλόγους, όργανα και φορείς, καθώς και η έγκριση αναγκαιότητας υλοποίησης προγράμματος κατά πολέμησης κουνουπιών για το έτος 2015. Ένα νέο πρόγραμμα απασχόλησης για 11.000 ανέργους τίθεται σε εφαρμογή από τον ΟΑΕΔ στο πλαίσιο της αντιμετώπισης της ανεργίας. Σύμφωνα με την απόφαση που υπέγραψε ο Υπουργός Εργασίας Γιάννης Βρούτσης, το πρόγραμμα προβλέπει ότι άνεργοι 25 έως 66 ετών θα μπορούν να απασχοληθούν με σχέση πλήρους απασχόλησης σε ιδιωτικές επιχειρήσεις, οι οποίες θα επιδοτούνται για ένα χρόνο. Με την απόφαση αυτή, αυξάνεται από 5.000 σε 11.000 ο αριθμός των δικαιούχων του προγράμματος, ενώ αξίζει να σημειωθεί επίσης ότι οι προσφερόμενες θέσεις του προηγούμενου προγράμματος επιδότησης του ΟΑΕΔ προς επιχειρήσεις για την πρόσληψη 5.000 ανέργων τον περασμένο μήνα εξαντλήθηκαν μέσα σε 2 ώρες. Το νέο πρόγραμμα είναι συνολικού προϋπολογισμού 59,4 εκατομμυρίων ευρώ.
Έχε με εμπιστοσύνη. Αυτό θες. Τηλεόραση Panasonic Smart 32 inch on 100 Hz με ενσωματωμένο Wi-Fi στη τιμή που θες. Μόνο 289 ευρώ. Για να βρίσκεις πάντα αυτό που θες. Electronet. Σχέση εμπιστοσύνης. Electronet στο νομό Ηλίας, Καραφλός. Πιο καλά και πιο φθηνά. Πουθενά. Και τα λεφτά στον τόπο μας. Δείτε μας και στο www.karaflos.gr. Η εξοικονόμηση ενέργειας είναι σημαντική όσο ποτέ άλλοτε. Εμπιστευτείτε τη μακρόχρονη εμπειρία της γερμανικής εταιρείας Caparol, η οποία δραστηριοποιείται στην εξωτερική θερμομόνωση με επιτυχή παρουσία σε περισσότερες από 30 χώρες διαφορετικών κλιματολογικών συνθήκων. Κερδίστε αποτροπή δημιουργίας μούχλας της εσωτερικής τυχοποιίας, αποφυγή ρηγμάτων στις όψεις, ενίσχυση του σοβά με ίνες άνθρακα για μεγαλύτερη αντοχή στην κρούση, ευελιξία στον αρχιτεκτονικό σχεδιασμό. Τα συστήματα εξωτερικής θερμομόνωσης της Caparol είναι σχεδιασμένα με υψηλές προδιαγραφές. Λαμβάνοντας υπόψη ότι το 76% της ενέργειας που καταναλώνετε είναι για θέρμανση και ψύξη. Ενημερωθείτε σωστά για τα προϊόντα Caparol από τη Σταθόπουλος Superior Accessories. Αποκλειστικό αντιπρόσωπο για τον ομό Ηλίας. Και φέτος στα θερματικά χαρίζουμε το ΦΠΑ. Καταστήματα ηλεκτρικών Παράς. Σόμπα ξύλου μόνο με 89 ευρώ. Σόμπες Μαντέμι, Εμαγέ, Πέλετ, ελληνικής κατασκευής για οικονομία, απόδοση, θέρμανση. Καταστήματα Παράς. Θερμοπομπή όλων των εταιριών από 30 ευρώ. Σόμπες και αερόθερμα δωματίου και μπάνιου. Σόμπες Χαλαζία από 10 ευρώ. Σόμπες υγραερίου, αλογόνου, πετρελαίου και κυροζήνης για χαμηλή κατανάλωση. Καταστήματα Παράς. Κλιματιστικά Inverter όλων των εταιριών από 299 ευρώ. Αερόθερμα τζακιού με 199 ευρώ. Αφιγραντήρες αθόρυβοι από 129 ευρώ σε μεγάλη ποικιλία για υγιεινό περιβάλλον. Όλα τα θερματικά έως 24 άτοκες δόσεις από 5 ευρώ το μήνα. Παράς με 3 καταστήματα. Μέγα Παράς, πρώτο χιλιόμετρο Αμαλιάδας Αβαλίων, τηλέφωνο 26220-20060. Πύργος Πατρών 68, τηλέφωνο 26210-2222 και 20223. Αμαλιάδα Καλαβρίτων 24, τηλέφωνο 26220-28385. Και στο www.paras.gr. Ο Παράς φροντίζει για εσάς. Έμπνευση, πάθος, δημιουργία, φαντασία, άποψη. Γιατί κάποιες στιγμές στη ζωή μας είναι μοναδικές. You know God is in the rain. How else can you explain? Φωτογράφηση και βιντεοσκόπηση, γάμος, βάπτιση, Νίκος Αντζουλάκος. Τηλέφωνα 26210-81245. Ιστοσελίδα www.photodvd.gr. Έχετε ποτέ φανταστεί έναν χώρο 1200 τετραγωνικών μέτρων που θα έχει τα πάντα για το σπίτι? Και όμως ο χώρος αυτός είναι πραγματικότητα. Στο έκτο χιλιόμετρο της Εθνικής Οδού Πύργου Πατρών. Βυθούλκας. Εδώ θα βρείτε ολοκληρωμένες λύσεις για τα πάντα. Πλακάκια, είδη γηινής, εσωτερικές πόρτες, πόρτες ασφαλείας, έπιπλα κουζίνας, χρώματα, εργαλεία, ντουλάπες, είδη εξοχής, έπιπλα κήπου, τζάκια και χιλιάδες ακόμη είδη που θα σας λύσουν τα χέρια. Με μία μόνο επίσκεψη στη νέα έκθεση Βυθούλκας θα βρείτε ό,τι ψάχνετε δεξιά και αριστερά. Βυθούλκας. Τα πάντα για το σπίτι στο έκτο χιλιόμετρο της Εθνικής Οδού Πύργου Πατρών. Τηλέφωνο 26210-31-595. Πυριώτικες δημιουργίες. Ψωμί με προζύμι στα ξύλα. Ψωμί με παραδοσιακή συνταγή. Περισσότερα από 16 είδη ψωμιού. Αναλαμβάνουμε ψήσιμο καθημερινά και για όλες τις εκδηλώσεις. Τα πάντα φρέσκα με αγνά υλικά. Προϊόντα δικής μας παραγωγής με σεβασμό στον πελάτη.
μεγάλη ποικιλία σε σνακς και σφολιατοειδή. Προϊόντα με ζύμη μπριός. Άρτος, γλυκό, καφές, παγωτό. Διανομή κατοίκων σε ώρες καταστημάτων. Πυριώτικες δημιουργίες. Αγίου Γεωργίου 92. Τηλέφωνο 2621-036-172. Ποιότητα και αρμονία. Στη Βιοκαρπέτ θα βρείτε χαλιά χειροποίητα από 2.200 μόνο 368. Ολόμαλα από 800 160. Και Μοντέρνα από 360 μόνο 80. Με τέτοιες τιμές θα τα πάρετε όλα. Τα παλιά αυτοκίνητα εκπέμπουν τοξικά αέρια. Το περιβάλλον εκπέμπει σως. Κέντρο απόσυρσης οχημάτων και διαχείρισης στερεών αποβλήτων Δέμου Θεοδώρα και Παναγιώτα Όμικρον Έψιλον. Παραδώστε το παλιό σας αυτοκίνητο, ηλεκτρικές συσκευές, σίδερα και στερεά απόβλητα στο μοναδικό αδειοδοτημένο κέντρο του νομού Ηλίας. Ανακυκλώνοντας, προστατεύουμε το περιβάλλον και εξασφαλίζουμε καλύτερη ποιότητα ζωής. Δέμου Θεοδώρα και Παναγιώτα Όμικρον Έψιλον. Θέση Μπαλτζίκη, Κολύρι Ηλίας. Τηλέφωνο 2621-0-204-71. Με τη σπουδή και την γνώση του σχεδίου, την εμπειρία της εφαρμογής, τη χρήση της σύγχρονης τεχνολογίας, μα πάνω απ' όλα την παράδοση του τεχνίτη από το 1926, κάνουμε πράξη ό,τι έχει τονιρευτεί για τα έπιπλά σας. Βιοτεχνία επίπλων Δαρδαγιάννης. Με την απλότητα, τη διαφορετική φιλοσοφία, την αίσθηση πολυτέλειας, τη σημασία στη λεπτομέρεια. Αναλαμβάνουμε μελέτες διακόσμησης εσωτερικών χώρων και κατασκευές ειδικών παραγγελιών. Σαλόνια, τραπεζαρίες, μπουφέδες, κρεβατοκάμαρες, μικροέπιπλα σε ποικιλία σχεδίων. Διαχρονικό χειροποίητο έπιπλο, κλασικό ή μοντέρνο. Η νέα αντίληψη για το ιδανικό σας σπίτι. Βιοτεχνία επίπλων Δαρδαγιάννης. Οδός Αγίου Νικολάου, κοντά στον Άγιο Τρίφωνα, Αμαλιάδα. Τηλέφωνο και φαξ 26 220 28 764.